Και πάλι καλησπέρα σας. Πανωσιολογιότατε εκπρόσωπε του Μετροπολίτη Χαλκίδας, κύριε Υπουργέ Ελευθέρη Παπαγεωργόπουλε, κύριε Βουλευτά Άγγελε Πνευματικέ, κύριε εκπρόσωπε του Βουλευτού Θανάση Ζεμπίλη, κύριε Δήμαρχε Χρήστο Παγώνη, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου Δημήτρη Σακελαράκη, κύριε Δήμητρα, κύριε Αντιδήμαρχε Νίκο Παπαγεωργόπουλε, κύριοι εκπρόσωποι της Σχολής Πεζικού, κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην απόψινή εκδήλωση του Δήμου Χαλκιδαίων για το Χρήστο Αμανατίδη και τον τιμάτε με την παρουσία σας. Εγώ βρίσκομαι απόψε εδώ όχι μόνο σαν καλή του φίλη, αλλά σαν φανατική θαυμάστρια του πεζογραφικού και ποιητικού του λόγου. Γιατί αυτός ο χαρισματικός άνθρωπος, ό,τι κι αν γράψει, κουβαλάει μέσα σε αυτό μια απέραντη ανθρωπιά. Και όποιος διαβάσει κείμενά του, θα αφήσει πάνω του τα ίχνη. Σαν χαρακτήρας είναι εξαιρετικός, σεμνός, χαμηλών τόνων, φιλοσοφημένος. Το φιλοσοφικό του τρίπτυχο, όπως το έχει εκφράσει ο ίδιος, έχει ως εξής. Άφησε τη ζωή να περπατάει, τη δουλειά να τρέχει και τη φαντασία να καλπάζει. Χάρη σε αυτό το τελευταίο, προκύψανε και αυτά τα θαυμάσια πράγματα που έχει γράψει. Σημείωσα μερικά που έχουν μείνει στο μυαλό μου και θέλω να τα μοιραστώ μαζί σας. Και είναι πολύ χαριτωμένα. Από τα αριστερά έρχεται το μίσος ή από τα δεξιά? Έχει σημασία από ποια μεριά έρχεται το μίσος? Νομίζουμε ότι δεν έχει σημασία. Το μίσος έρχεται πάντοτε από κάτω, από την κόλαση. Γι' αυτό χτυπάει πάντα τα θεμέλια της ανθρώπινης υπόστασης. Άλλο. Αν θέλεις να κάνεις μια καμπάνα να πάψει να χτυπάει, αφαίρεσέ της τη γλώσσα. Την καθιστάς άλαλον και έλυφος. Η γλώσσα αφυπνίζει, διεγείρει. Γι' αυτό οι δικτάτορες θυμώνουν την έκφραση και αχρηστεύουν τη γλώσσα που κάνει την καμπάνα να ακουστεί. Και ένα άλλο. Υπάρχουν καλές δικαστικές αποφάσεις και κακές αποφάσεις. Οι καλές αποφάσεις βγαίνουν επειδή η δικαιοσύνη είναι τυφλή. Οι κακές αποφάσεις βγαίνουν επειδή η δικαιοσύνη είναι στραβή. Το μεγάλο δικηγόρο δεν τον ενδιαφέρει η τυφλή δικαιοσύνη. Θα έλεγα ότι την αντιπαθεί κιόλας, γιατί τον υποβιβάζει στο μέσο όρο. Εκεί κυριαρχεί το απρόσωπο και χάνει στο πλεονέκτημα. Δουλεύει με την αγέλη, ενώ με την άλλη τη στραβή είναι αλλιώς. Εκεί δείχνεις ποιος είσαι. Πελάτες του μεγαλοδικηγόρου είναι αυτοί που θέλουν τη δικαιοσύνη στραβή. Γι' αυτό πληρώνουν αδρά. Όχι για να βρουν δίκαιο, αλλά για να δημιουργήσουν δίκαιο στα μέτρα τους. Γι' αυτό πάνε σε αυτούς. Και ένα τελευταίο εξαιρετικό. Ο Ιωσήφ έμενε στον πρώτο όροφο της πολυκατοικίας και επειδή δεν χρησιμοποιούσε το ασανσέρ, δεν είχε την ευκαιρία να συναντιέται με τους υπόλοιπους ενίκους, οι οποίοι αγνοούσαν εντελώς την ύπαρξή του. Μόνο ο θυρωρός τον ήξερε και είχαν μια καλημέρα. Οι άλλοι μάθανε γι' αυτόν από το αγγελτήριο θανάτου που θυροπολήθηκε στην είσοδο της πολυκατοικίας. Μερικοί μπήκαν στον κόπο να ρωτήσουν ποιος πέθανε. Η περιγραφή δεν τους έλεγε τίποτα. Σηκώσανε τους ώμους και απομακρύνθηκαν, όπως πριν μια μέρα κάνανε και οι άλλοι, στη στάση του λεωφορείου. Για μια ακόμη φορά, η απώλειά του δεν μέτρησε. Αναγκαστήκαν όμως να τον θυμηθούν όταν στο τέλος του μήνα, στον πίνακα ανακοιώσεων της πολυκατοικίας, αναρτήθηκε ο πίνακας με τα κοινόχρηστα. Ήταν η ώρα να πάρει ο καημένος ο Ιωσήφ μια μικρή έστω εκδίκηση.
Στους ατομικούς λογαριασμούς του καθενός υπήρχε αναλογία των εξόδων από την αγορά ενός στεφανιού. Ο θυρωρός είχε στείλει ένα στεφάνι στην κηδεία ενός ενίκου της πολυκατοικίας και τώρα ζητούσε από τους υπόλοιπους να βάλουν το χέρι στην τσέπη. Πράγμα τελείως απαράδεκτο, όπως φάνηκε στη συνέλευση των ενίκων. Ο καθένας τους είχε να πει κάτι. Το καταστατικό δεν προβλέπει δαπάνες πένθους, επομένως, είναι παράνομο να πενθούμε, είπε ένας. Δεν έχουμε τίποτα με τον άνθρωπο, αλλά δεν θα πληρώσουμε εμείς το πένθος του, είπε ένας άλλος. Μα δεν είναι δικό του το πένθος, από πότε πενθούν και οι πεθαμένοι, διαμαρτυρήθηκε ο θυρωρός. Αν είναι δικό του το πένθος, τότε ποιανού είναι, απορρίσαν οι άλλοι. Ένας άλλος όμως που είχε αρχίσει να συμβιβάζεται με την ιδέα, υποστήριξε την άποψη ότι ανάλογα με τα τετραγωνικά έπρεπε να προσμετρηθεί στον καθένα και το μέγεθος του πένθους που του αναλογούσε. Εγώ μένω σε μια γκαρσονιέρα. Θα πληρώσω το ίδιο πένθος που πληρώνει ένα τεσάρι. Το στεφάνι που είχε γίνει η αιτία τόσων παρεξηγήσεων έγινε και η αιτία να μπει ένα ακόμη άρθρο στο καταστατικό. Το άρθρο αυτό έλεγε ότι για να πενθήσει η πολυκατοικία θα πρέπει ο ένικος να μείνει τουλάχιστον ένα χρόνο σε αυτή και να έχει πληρώσει τα κοινόχρηστα. Σε αντίθετη περίπτωση, οι ένικοι δεν έχουν καμία υποχρέωση να πενθούν. Ο Ιωσήφ έγινε αιτία να μπει η τελευταία υποσημείωση στο καταστατικό της πολυκατοικίας, όπως ήταν και ο ίδιος μια υποσημείωση της ζωής. Ο Χρήστος Αμανατίδης έπρεπε να είναι στη λογοτεχνική κορυφή πασίγνωστος, αλλά δεν υπήρξε ποτέ δημοσιοσχετίστας. Και είναι γνωστό πως οι δημόσιες σχέσεις φτιάχνουν καριέρες. Η Χαλκίδα πρέπει να είναι περήφανη για τον ταλαντούχο λογοτέχνη της. Και τώρα, η πρώτη κυρία που θα μιλήσει για το ποιητικό του έργο είναι φιλόλογος, διδάκτορ φιλολογίας και πρόεδρος της Δημόσιας Κεντρικής Βιβλιοθήκης Χαλκίδας. Είναι η κυρία Σούλα Παπαγεωργοπούλου. Παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, τον Χρήστο Αμανατίδη τον γνώρισα το 1995 και τον γνώρισα μέσα από το έργο του. Δεν επηρέασε την θετικότατη κρίση μου για εκείνον η συμπεριφορά του ανθρώπου, η σεμνότητά του ενδεχομένως μια φιλία. Στην περίπτωσή του είχε απόλυτη εφαρμογή η άποψη ότι λογοτέχνης ίσον τα γραπτά του, ποιητής ίσον τα ποίηματά του. Και να πως τον γνώρισα. Το 1995 η Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Χαλκίδας προχώρησε στον πρώτο λογοτεχνικό διαγωνισμό διηγήματος και ποίηματος. Πρόεδρος της ο αείμνηστος Βαγγέλης Τσονίδης, αγαπημένος δάσκαλος και καλός φίλος. Παρένθεση. Ακολούθησαν κι άλλοι δύο ίδιοι λογοτεχνικοί διαγωνισμοί. Μάλιστα τα καλύτερα έργα συμπεριλαμβάνονται σε τόμο που εξέδιδε κάθε φορά η βιβλιοθήκη. Σε εκείνον το διαγωνισμό ο Αμανατίδης συμμετείχε με το διήγημά του «Η Διάγνωση». Όλοι οι διαγωνιζόμενοι καλύπτονταν από πολύ αυστηρούς κανόνες ανωνυμίας για προφανείς λόγους. Εγώ τότε ήμουν μέλος της 11μελούς Κριτικής Επιτροπής Φιλολόγων και θυμάμαι σαν να είναι τώρα πόσο με εντυπωσίασε το κείμενό του και οι λογισμοί του συγγραφέα αφηγητή. Αν ακολουθήσει η συζήτηση, θα σας πω περισσότερα πάνω σε αυτό το διήγημα και την ιστορία του. Διαβάζω από το διήγημα.
Ο χριστιανός είχε πεθάνει ήσυχος στην πολυθρόνα του, πιθανόν από υπερβολική δόση ευτυχίας. Αλλά όχι. Το τελευταίο αυτό εγγράφει μάλλον από υπερβολική αισιοδοξία του γράφοντος, γιατί σύντομα κάτι τέτοιο καταρρίφθηκε όταν ο αστυνόμος του φώναξε το γιατρό παράμερα και του βάλε στο χέρι ένα φύλλο χαρτιού που η γάτα είχε σπρώξει κάτω από την πολυθρόνα και που πάνω του είχαν φιλοτεχνηθεί καλλιγραφικά τα εξής. Ακούω ένα αργεντίνικο τάγκο και σκέφτομαι θλιμμένα πόσο ανόητος είναι, που ποτέ δεν χόρεψα ένα τάγκο. Δεν θα συγχωρεθώ ποτέ από εκείνη την ανάμνηση, που δεν της έδωσα την ελπίδα να υπάρξει. Από εκείνα τα βήματα που δεν έγιναν, δεν θα συγχωρεθώ ποτέ. Ο γιατρός έγινε πελιδνός. Ξαναδιάβασε παγωμένο στο ποίημα, ύστερα δίπλωσε με προσοχή το χαρτί και το έβαλε στην τσέπη του. Ένας ποιητής. Μέσα σε εκείνο το μεσοαστικό σπίτι είχε βρει μια αδελφή ψυχή. Αξίζει να ζεις για να ακούς Μπαχ, αλλά σου αξίζει να σε εκτελέσουν, αν δεν χόρεψες ποτέ σου ένα τάγκο, σκέφτηκε ο γιατρός σχεδόν με αγανάκτηση. Ήταν φανερό πια πως ο άνθρωπος αυτός δεν υπήρξε ευτυχισμένος. Μου έκανε εντύπωση η συμπερίληψη ενός ποίηματος στην υπόθεση, πράγμα που συνήθιζε ο Γιάννης Καρύμπας και το συνηθίζει και ο Νίκος Τριανταφυλόπουλος, ο μεγάλος φιλόλογος και συγγραφέας της πόλης μας. Ένας ποιητής. Να ένας ποιητής, είπα, και τότε για πρώτη φορά γνώρισα τον λογοτέχνη Χρήστο Αμανατίδη. Επειδή όμως, όπως ήδη ανέφερα, ο διαγωνισμός της βιβλιοθήκης ήταν παράλληλα και διαγωνισμός ποίησης, ο Χρήστος συμμετείχε εδώ και με 5 ποίηματά του υπό το ψευδόνυμο Ασημάκης Άσημος. Λοιπόν, ο Ασημάκης ο Άσημος πήρε και βραβείο ποίησης και μάλιστα το πρώτο. Ο Αμανατίδης είχε τότε σαρώσει όλα τα βραβεία. Πρέπει δεν να αναφέρω πως στο διαγωνισμό είχαν συμμετάσχει πολύ σημαντικοί λογοτέχνες. Για τον ποιητή Αμανατίδη, αμιγώς τώρα. Το 2002 κυκλοφόρησε η ποιητική του συλλογή «Ρίγος» επί επιφανείας ύδατος. Πρόκειται για ένα βιβλίο 46 σελίδων, 30 ποιημάτων, στολισμένο, όπως ο ίδιος γράφει, από τον μεγάλο ζωγράφο, τον Χαλκιδαίο Δημήτρη Μηταρά. Η έκδοση αυτή θεωρώ ότι είναι πλέον συλλεκτική, είναι αριστουργηματική και είναι η μόνη εκδομένη ποιητική συλλογή του Αμανατίδη. Ωστόσο, η ποίησή του δεν εξαντλείται σε αυτή τη συλλογή, καθώς ο ίδιος συνεχίζει να γράφει ποίηση. Αν είσαι τυχερός και τον συναντήσεις στο δρόμο σου, ίσως να σου δωρήσει ένα τυπωμένο του ποίημα. Έτσι συνέβη πριν 3 χρόνια περίπου, όταν βρέθηκα να κρατώ στα χέρια μου το ποίημά του «Τα ρημαγμένα σπίτια». Σας το διαβάζω. Τα ρημαγμένα σπίτια. Τι θλιβερά που είναι. Τι θλίψη προκαλούν τα ρημαγμένα σπίτια. Τα ετοιμόρροπα και ρημαγμένα σπίτια. Τα σπίτια που παλεύουν μόνα τους να αντισταθούν στο χρόνο. Και ο χρόνος, αφού σάρωσε αυτούς που τα αγαπήσανε, στέκει ανίκητος και ακίνητος κοιτάζει τα στοιχειωμένα σπίτια. Τα σπίτια που τα ακολουθεί ο ήκτος και η φρίκη των περαστικών. Το παραπάνω ποίημα είναι από εκείνα του δρόμου, οπότε δεν περιλαμβάνεται σε καμία συλλογή και το θεωρώ συγκλονιστικό. Τον παρακάλεσα λοιπόν να επιτρέψει να δημοσιευτεί στο λογοτεχνικό περιοδικό της πόλης μας «Αντίθετα ρεύματα», το οποίο εκδίδει ο Λεωνίδας Ιωαννίδης, ώστε να μην οδηγηθεί στην αφάνεια, και έτσι έγινε. Εν ώψη δε της σημερινής μου ομιλίας, ο Χρήστος μου έδωσε, αφού του τα ζήτησα, και άλλα σκόρπια ποίηματά του. Γνωρίζουμε πως ακριβώς με τον ίδιο τρόπο διακινούσε τα ποίηματά του ο Αλεξανδρινός ποιητής Κωνσταντίνος Καβάφης. Ένα-ένα τα έδινε στους δικούς του εκλεκτούς.
Οι επιδράσεις από τον Καβάφη, ωστόσο, δεν σταματούν στον τρόπο κυκλοφορίας των ποιμάτων, αλλά και στην επιλογή των θεμάτων που συγκινούν τον Αμανατίδη. Βεβαίως, το ποίημα δεν είναι μόνο το θέμα του, θα έλεγα ότι επί της ουσίας δεν είναι καθόλου αυτό. Άρα οι λέξεις που το χτίζουν. Διαβάζω δύο από τα ποίηματα της ποιητικής συλλογής. Φευγαλέα σαν το χρόνο. Ματιές και βλέμματα, με τόσο αίσθηση, με τόσο πάθος. Κι εγώ αδιάφορα προσπέρασα. Το φευγαλαίο νόημά τον έλεγα θα διαρκεί. Διαθέσιμο σε κάθε νεύμα, σε κάθε εποχή. Τι πλάνη αυτή η νιώτη, τι ψευδαίσθηση. Κάθεσαι τώρα και κοιτάζεις έξω, από το κλειστό παράθυρο στον δρόμο, εκλιπαρώντας ένα τι. Ένα από αυτά τα βλέμματα, που τότε τίναζες από πάνω σου, σαν να ήταν στάλες ενοχλητικής βροχής. Και προσπερνούν τα βλέμματα, ανέστητα, μέσα στην τόση αίσθησή τους, αδιάφορα στην έκκληση, στην τόση επαιτία. Και οι πόλεις δεν σε δέχονται. Γέρασες. Τα χρόνια σου σπατάλησες στους δρόμους και ακόμα τριγυρνάς και περιφέρεσαι. Απ' έξω σ' άφησαν οι πόλεις, δεν σε δέχονται. Κλειστές ερμητικά, να μην μπορείς να μπεις. Μένουν εκεί αδιάφορες για τη φθορά σου. Και απλώς αρνούνται να σ' αφήσουν να περάσεις. Πιο αφιλόξενες από τους μεγάλους δρόμους που αλητεύεις μια ζωή. Τις άκουσες, μα δεν τις γνώρισες τις πόλεις. Απ' έξω σ' άφησαν να περιφέρεσαι. Και παραφέρεσαι, αλλά δεν ωφελεί. Οι πόλεις δεν θα σε δεχτούν. Παρ' όλα αυτά καλύτερα. Τα φώτα και το βουητό τίποτα δεν σημαίνουν. Γιατί τι νόμισες πως είναι εκεί μέσα. Ίσως οι πόλεις αγαπάνε, γι' αυτό και κλείσανε τις πόρτες τους για σένα. Γι' αυτό και κράτησαν τις πόρτες τους ερμητικά κλειστές σε σένα. Ύστερα από τους παραπάνω στίχους, μπαίνω στον πειρασμό κι εγώ να ρωτήσω τον ποιητή. Αλλά δεν άκουσες ποτέ κρότων κτιστών ή ήχων, ανεπαισθήτως έκλεισαν από τον κόσμο έξω. Στο προλογικό σημείωμα του Ήγους, της ποιητικής συλλογής δηλαδή, ο Αμανατίδης μας ενημερώνει πως όνειρό του ήταν πάντα να ταξιδέψει. Αυτό δεν πραγματοποιήθηκε και έτσι η γεωγραφία των ποιημάτων του αφορά τον χώρο του, την πόλη ετούτη. Η ιδιωτική ακτή έμεινε ο ορίζοντας και το ρέμα του Ευρύπου έμεινε η τάφρος που με χώριζε από τον υπόλοιπο κόσμο, λέει. Όποιος δεν μπορεί να δραπετεύσει, ονειρεύεται. Γίνεται ποιητής, με τους πολλούς τρόπους που γίνεται κανείς ποιητής και δραπετεύει αλλιώς. Τα θέματα είναι καθημερινά. Η προσέγγιση φυσική, χωρίς περιττό λυρισμό και γεμάτη έντονα συναισθήματα. Τα ποίηματα βασίζονται πάνω στην πραγματικότητα, στην παρατήρηση. Μετά γίνονται ποίηματα. Διαβάζω. Επιτύμβιο ερώτημα. Πόσους δεν φιλοξένησε το παγκάκι που μένει στην ακτή, απέναντι στη θάλασσα. Πόσους ερωτικούς λυγμούς και εξομολογήσεις, κυρίως βράδια με πανσέλινο, που γίνονται όλα εύκολα. Κινδύνευσαν φωτιά να πάρουν τα ξύλα του από τις περιπτύξεις της θερμές και από τα λόγια. Ήταν όμως όλα τόσο πρόσκαιρα, τόσο βραχύβια η αιώνια πίστη. Το παγκάκι που μένει στην ακτή δεν τους ξανάδε. Τα χέρια που θοπεύανε κρατούσαν από τότε κρυμμένο ένα μαχαίρι και μένουν πάνω στα ξύλα του οι όρκοι σκαλισμένοι, σφραγίδες και ψεύτικα συμβόλαια
με ονόματα και ημερομηνίες, μένουν σαν τραύματα και σαν επιτύμβια ερώτων που ξεχάστηκαν. Στην ποίηση, η έννοια του σπαραγμού δεν εκφράζεται με αίμα, με κραυγές και με θόρυβο. Σημασία έχει να καταφέρεις να υποβάλεις τον αναγνώστη, να αισθανθεί τον πόνο του ποιητή και την έμπνευσή του και να γίνει και δικός του πόνος και έμπνευση. Αυτό ο Αμανατίδης το καταφέρνει και με το παραπάνω. Θα σας διαβάσω κάποια ποίηματα όπου αυτή η έκφραση έχει απόλυτη εφαρμογή. Τα σημάδια. Θα περάσει μια μέρα ο Μπογιατζής και θα σβήσει με τη βούρτσα τα σημάδια στους τοίχους που έγιναν από κάποιο αιχμηρό αντικείμενο, σαν αυτές τις γραφίδες που στους τοίχους των κελιών ζωγραφίζουν κάγκελα των ημερών που πέρασαν για να περνούν οι νύχτες. Από πρόκα θα σκεφτεί, ενώ έχουν γίνει από νύχια που σκαλίζανε τον τοίχο ελπίζοντας να ανθίσει. Atlantic City. Εστάθηκεν μπροστά στην κάμερα νέος, εύμορφος και ρωμαλαίος, στο πάρτι εκείνο στο Atlantic City. Χαμογέλασε, ως ήτο η συνήθεια και της στιγμής η διάθεσης, να ειδεί η κάμερα τα ωραία άσπρα δόντια του και τα μαλλιά του, τα στυλπνά, τα μαύρα. Ήτο μία φωτογραφία που έδειχνε το ωραίο του πρόσωπο να λάμπει και το λαιμό του στολισμένο με ένα παπηγιόν που το φορούσε για την περίσταση. Ασπρόμαυρη ήτο και επελέγει μετά από χρόνια να στολίσει τον τάφο του στο κημητήριο του Αγίου Ιωάννου, στη Γενέτειρα. Η φωτογραφία με το χαμόγελο και το παπηγιόν, που το φορούσε δια την περίσταση. Και στα καφενεία που καταλήγουν. Τα πρωινά, όταν το επιτρέπει και ο καιρός, εκεί γύρω στις 10, επιχειρώ κάποιους περίπατους στις γειτονιές της πόλης. Στα καφενεία που περνώ τον απομάχο, συνταξιούχοι φλιαρούν για διάφορα. Το μέλλον τους που πέρασε, που το σπατάλησαν αδιάφορα, όσα δεν πρόλαβαν να πούν και περισσότερα που δεν μπόρεσαν να κάνουν. Τους γέροντες εκείνους τους βρίσκω κάθε τόσο καθοδόν, στα αγγελτήρια θανάτων, στο τέλος των οδών, πάνω στους τοίχους και στους φανοστάτες των οδών. Τελικά, τι είναι ποίημα, τι είναι ποίηση? Ο Αμανατίδης γράφει πως είναι εκείνοι που μαζί με τη φαντασία, τον έρωτα και το χιούμορ ζεσταίνουν τη ζωή. Και αφού στο βιβλίο των ποιημάτων του η παρουσία του ζωγράφου Δημήτρη Μηταρά είναι τόσο έντονη, θα πω, και στην ποίηση και τη ζωγραφική υπάρχει η εικαστική ματιά. Βλέπεις με τα μάτια της ψυχής. Η ζωγραφική είναι ποίηση που σιωπά. Και δεν το λέω μόνο εγώ αυτό. Ο Ηλίτης είχε πει ότι αν δεν ήταν ποιητής, θα μπορούσε να είναι ζωγράφος. Το ποίημα είναι η συνέρεση της λέξεως με το πράγμα. Η λέξη είναι το οικοδομικό υλικό για τη δημιουργία του ποίηματος. Σημασία δεν έχει το θέμα, αλλά ο τρόπος, τέχνη εν τέλει. Για να φτάσει κάποιος στη δημιουργία ενός καλού ποίηματος, απαιτείται εσωτερική διάβγεια και τόλμη. Πρόκειται για την έκθεση του δημιουργού, το φανέρωμα των μύχιων σκέψεων και των συναισθημάτων του. Εδώ δοκιμάζεται η σχέση πομπού και δέκτη και ο χειρισμός των λέξεων από τον πομπό πρέπει να είναι ένα χαμόγελο προς τον δέκτη. Φαίνεται πως ο Αμανατίδης έχει εμπεδώσει αυτή την άποψη και την εφαρμόζει στα ποίηματά του.
Θα προχωρήσω σε έναν ακόμα πετυχημένο, θεωρώ, ορισμό για την ποίηση, ενός ακόμη χαλκιδαίου ποιητή του Περικλή Χριστόφυλλου, είναι κάπου εδώ μέσα, ο οποίος δεν ερμηνεύει την ποίηση όπως ο Αριστοτέλης, ως αν μίμηση μιας πράξεως σπουδαίας και τελείας, αλλά περιποιητικής. Όχι καλέ μου μακρινέ συμπατριώτη. Η ποίηση διόλου δεν είναι μίμησης μιας πράξεως σπουδαίας και τελείας. Η ποίηση είναι μια θεωρία που ερμηνεύει αναλογικά κάθε πτυχή, κάθε τομέα της στιγμής πραγματικότητος. Είναι μια γενική αρχή εφαρμόσιμη παντού, με εξίσου ικανοποιητικά αποτελέσματα, όταν βεβαίως εφαρμόζεται σωστά. Και τελευταίος ο Σκαρίμπας, σε άρθρο του υπό τον τίτλο «Περιτέχνη υποκλίμακα» που βρίσκεται αρχιοθετημένο στη Βιβλιοθήκη Χαλκίδας, γράφει τα εξής θαυμάσια. Τέχνη είναι το έτοιμο καλλιτεχνικό αποτέλεσμα. Τεχνική νοείται η υλική ικανότητα να μπορείς να δώσεις το αποτέλεσμα αυτό. Δεν είναι ιδιότητα, είναι εμπειρία. Χωρίς αυτήν η τέχνη δεν γίνεται. Και η ικανότητα αυτή, δεξιοτεχνία αν το θες, είναι γνήσιο άνθος ζωής και μελέτης επίμονης. Η μεταφυσική περί ταλέντου αντίληψη είναι κατά τη γνώμη μου τρίχες. Το ταλέντο, όπως κάθε ικανότητα, αποκτιέται. Το δυστύχημα στην τέχνη είναι ότι δεν υπάρχει καλή ή κακή. Υπάρχει μόνο καλή ή κακή τεχνική που δίνει ή δεν τη δίνει την τέχνη. Τούτα δεν σημαίνουν καθόλου ότι και για τον αναγνώστη είναι το ίδιο, ότι δηλαδή πρέπει και αυτός να τα κατέχει όλα αυτά. Αυτός τύπου δεν νοιάζεται και ούτε υποπτεύεται κιόλας την αόρατη και σκληρή αυτή εργασία. Αυτός το αποτέλεσμα δέχεται, σαν είδος προβολής της ζωής. Και δέχοντάς το είναι βέβαιος, ικανοποιημένος και πράος. Τόσο ώστε, διότι το αποτέλεσμα αυτό είναι η τέχνη, να το νομίζει παιχνίδι. Μάλιστα και να λυπάται που όντας το απασχολημένος σε άλλα, δεν κάθεται να γράψει έτσι άσκαγα καν αριστούργημα επίσης. Και αυτού κρύβεται το μυστήριο της τέχνης. Ενώ η ίδια δεν είναι ολότελα απλότητα, να σου δίνει εσένα την ιδέα του απλούστατου. Και ενώ είναι σαν τα μαθηματικά τα ανώτερα, να σου προσφέρεται σαν μια προπαίδεια της πρώτης. Θα μπορούσα για ώρα ακόμα να μιλώ για τον ποιητή Χρήστο Μανατίδη, τον τρόπο που λειτουργεί, το μέτρο που τον διακρίνει πάντα και την βασανιστική διαδικασία, που διαφαίνεται ότι περνά πριν τον τοκετό ενός ποίηματός του. Όλα δηλαδή τα χαρακτηριστικά ενός μεγάλου ποιητή. Ωστόσο ο χρόνος τελειώνει. Τι καλύτερος λοιπόν επίλογος από την ανάγνωση ενός ακόμη, το τελευταίο, ποίηματός του, όπου η σεμνότητα, ετούτη η ανυπόκριτη σεμνότητα, ο αυτοσαρκασμός και το λεπτό του χιούμορ περισσεύουν. Υπηρέτης της τέχνης, λοιπόν. Κολακευμένος από τους λαϊκούς ενέδωσε στην ευκολία, στις ίσονος προσπάθεια στην ευκολία, και η τέχνη του ενέδωσε κι αυτή. Το αποτέλεσμα μικρό, ίσονος και αμφίβολης αξίας, ανάξιο, αλλά και τι με αυτό, του αρκεί η αποδοχή και των πολλών ο έπαινος, της αγοράς ο έπαινος. Τους δύσκολους τι να τους κάνεις, ακροατήριο μικρό, ασήμαντο, ίσονο σημασίας, τους ξέρεις εκείνους τους αφορισμούς της κάθε είδους αυθεντίας, τις απαιτήσεις των παράλογες, γελίες, και εκείνη η ηρωνία των πως διαπράττει τέχνη, ανυπόφορη. Μιλούν για τέχνη και η τέχνη των είναι να απορρίπτουν. Τις απαιτήσεις των αυστηρών δεν τις καταλαβαίνει. Έχουν ιδέα εκείνο εκεί το έβριμα της ίσονος προσπάθειας που λένε,
η ευκολία που εύκολα αφορίζουνε, τι ενοχές, τι τύψεις έχει. Σας ευχαριστώ. Μετά από τα πολύ ωραία που μας είπε η κυρία Παπαγεωργοπούλου και την ευχαριστούμε, ήρθε η ώρα να ακούσουμε για την πεζογραφία και το τελευταίο εξαιρετικό έργο του, το Studebaker, από μια κυρία που είναι δικηγόρος Παραρείο Πάγο, νομική σύμβουλος Περιφέρειας Στερεάς Ελλάδας, την κυρία Ελένη Θαλασσινού. Καλησπέρα σας και από μένα. Καλούμε σήμερα περισσότερο αυτόκλητη, θα έλεγα, να παρουσιάσω δύο έργα, δύο βιβλία. Και χρησιμοποιώ τη λέξη αυτόκλητη γιατί μετά την ανάγνωση των έργων αυτών γεννήθηκε μέσα μου μια προσωπική επιθυμία να προσπαθήσω να τα αγγίξω, να τα μοιραστώ μαζί σας, να μιλήσω για αυτά σαν αναγνώστρια, αλλά συμμετέχοντας ταυτόχρονα στη μέθεξη αυτή που προσφέρουν. Τα βιβλία αυτά είναι γεμάτα διηγήματα και ο συγγραφέας τους φλερτάρει με συνέπεια με αυτό το είδος του αφηγηματικού πεζού λόγου, ακολουθώντας, θα έλεγε κάποιος, τα στοιχεία που χαρακτηρίζουν ένα διήγημα. Συναντάς το κυρίαρχο πλαίσιο του τόπου και του χρόνου, τους κυρίαρχους χαρακτήρες, που η φύση τους αποκαλύπτεται από τα ίδια τα περιστατικά, την πλοκή μέσα από τα χαρακτηριστικά αυτά, την εντύπωση στην οποία στοχεύει ο συγγραφέας και που για να την εντοπίσει ο αναγνώστης πρέπει να διαβάσει το διήγημα χωρίς διαλύματα ή αναβολές, με τη μία. Αλλά και την κλιμάκωση που οδηγεί στο υψηλότερο σημείο ενδιαφέροντος. Σε ό,τι αφορά όμως το αυτοβιογραφικό στοιχείο που συναντάται συχνά στα διηγήματα, αποτελεί ένιγμα που μόνο ο συγγραφέας μπορεί να απαντήσει. Το στίχημα του διηγηματογράφου είναι να κατορθώσει μέσα από μία σύντομη αφήγηση να ικανοποιήσει την προσωπική του πρόκληση, να επικοινωνήσει ουσιαστικά με τον αναγνώστη. Και αυτή η ουσιαστική επικοινωνία δεν έρχεται φυσικά ποτέ με το αράδιασμα περγαμηνών στο ισόφυλλο ενός βιβλίου. Ίσως να επηρεάζει θετικά τον αναγνώστη, να δημιουργεί μια θετική προκατάληψη για το τι πρόκειται να διαβάσει, όμως μέχρι εκεί. Η ουσία είναι πάντα στο μετά, στο ίδιο το κείμενο. Ο Χρήστος Αμανατίδης, με μια περισσή ταπεινοφροσύνη, γράφει στο εσώφυλλο του πρώτου του χρονικά έργου: «Οφείλω να ομολογήσω ότι δεν έχω εντυπωσιακό αυτοβιογραφικό. Ανήκω κι εγώ στη μεγάλη εκείνη κατηγορία ανθρώπων για τους οποίους ο ποιητής είπε, έζησε, περιμένοντας να ζήσει». Και στο δεύτερο βιβλίο περιορίζεται στο να μοιραστεί μαζί μας κάποιους στίχους εν είδη ενός τόσο σύντομου βιογραφικού που λίγο πολύ προειδεάζει ότι τα διηγήματά του είτε αποτελούν προσωπικά του βιώματα, είτε ταξίδια του μυαλού και της καρδιάς, θα αποτελέσουν και δικό μας ταξίδι. Θέλω πραγματικά να μιλήσω απλά για το έργο του Χρήστου Αμανατίδη, όπως απλά μιλά και εκείνος στα έργα του. Μόνο που η απλότητά του αυτή είναι περίεργα σύνθετη στα συναισθήματα που παράγει. Ένα μπορώ να πω με απόλυτη βεβαιότητα. Κανένα από τα διηγήματά του δεν ήταν ένα μικρό διάλειμμα από την καθημερινότητα που τελείωσε με την τελευταία λέξη του διηγήματος. Πάντα άφηνε ένα συναίσθημα που δεν μπορεί να εκφραστεί εύκολα με λέξεις. Ίσως κάποιες φορές μια χαρμολύπη, ίσως κάποιες άλλες τη συνειδητοποίηση όσων εικόνων στη σημερινή εποχή αποθούμε, για να μην μπούμε στον κόπο να σκεφτούμε, αποφεύγοντας την ενσυναίσθηση και επιλέγοντας μία μοναχικότητα που φαινομενικά μας προστατεύει. Οι αλήθειες που αναδύονται από τα διηγήματά του θα μπορούσαν να υποθούν σε λίγες σειρές χωρίς να αναδειχθούν μέσα από τις αφηγήσεις κάθε διηγήματος. Είναι ίδιο της εποχής άλλωστε το πολύ σύντομο, το βιαστικό.
Όσο βιαστική και αγχωτική είναι πλέον η καθημερινότητά μας, άλλο τόσο βιαστική είναι και η έκφραση καταστάσεων και συναισθημάτων. Μόνο που η έκφραση μιας αλήθειας, ενός μηνύματος, μέσα σε λίγες σειρές, δεν αγγίζει εύκολα τον αποδέκτη. Το ζούμε και στη σύγχρονη επικοινωνία του διαδικτύου. Λίγες λέξεις σε ένα περίγραμμα και τις προσπερνάς με ένα like. Και αν τύχει και κάποιος ξεπεράσει το όριο των λέξεων αυτών, το πιο πιθανό είναι οι περισσότεροι να προσπεράσουν όσα γράφει. Τα διηγήματα του Χρήστο Μανατίδη εκφράζουν αυτό το χάρισμα του δημιουργού τους. Να μεταδίδουν αλήθειες μέσα από τις ιστορίες που πραγματεύονται, που δεν ξεχνιούνται έτσι απλά. Πάντα θεωρούσα ότι η ικανότητα και το χάρισμα της επικοινωνίας ενός συγγραφέα με τον αναγνώστη φαίνονται από το αν αρκεί μία και μόνο ανάγνωση των έργων του ή αν ο αναγνώστης θα θελήσει να τα ξαναδιαβάσει. Προσωπικά ήταν πολλά τα διηγήματα του Χρήστου που τα διάβασα και τα ξαναδιάβασα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά υπογράμμιζα με το μολύβι συγκεκριμένες φράσεις του που μέσα από παρομοιώσεις και μεταφορές είχαν τόση πρωτοτυπία και αυθεντικότητα που ήταν σίγουρο πως πήγαζαν από τον εσωτερικό του κόσμο. Τα βιβλία του Χρήστο Μανατίδη προσφέρουν πλούτο, αλλά έναν διαφορετικό, παραμελημένο στην εποχή μας πλούτο. Το συναίσθημα λοιπόν από την ανάγνωση των βιβλίων του είναι διφορούμενο και πολύ προσωπικό. Και φαντάζομαι ότι το ίδιο ισχύει για κάθε αναγνώστη, γιατί σχετίζεται με τα βαθύτερα πιστεύω μας, με παραδοχές και αξίες μιας ολόκληρης ζωής, αλλά και με αμφιβολίες και με βαθύτερες αναζητήσεις μας, που ψάχνουν να βρουν την έκφρασή τους. Τι προσφέρει λοιπόν και τι αποκαλύπτει ακούσια ο συγγραφέας? Και λέω ακούσια γιατί νομίζω ότι τα βιβλία του και για την ακρίβεια κάθε διήγημα που περιέχει δεν γράφηκε μόνο για τον αναγνώστη, δεν ήταν καν αυτός σκοπός η δημοσίευση. Ήταν η εκδήλωση μιας προσωπικής ανάγκης του συγγραφέα που εκφραζόταν κάθε φορά και συνεχίζει να εκφράζεται μέσα από κάθε διήγημα. Και από την άποψη αυτή, χαίρομαι πολύ που είχα την τύχη να τα διαβάσω. Όπως ήδη υπόθηκε, τα έργα του Χρήστου προσφέρουν έναν παραμελημένο πλούτο. Δεν έγιναν προς στέρηση του αναγνώστη, αλλά προς διαρκή αφύπνιση του γράφοντος. Η γραφή που παραπέμπει σε ένα μετριοπαθή στοχαστή, που απεχθάνεται τις δογματικές αγκυλώσεις. Και το πράττει με διηγήματα που περιέχουν καθημερινές ιστορίες απλών ανθρώπων της σύγχρονης εποχής, αλλά και του παρελθόντος. Ακόμη όμως και οι ιστορίες του παρελθόντος δεν απέχουν πολύ από το σήμερα. Οι μηχανισμοί που καθόριζαν τη συμπεριφορά των ανθρώπων στο παρελθόν είναι όμοιοι, ο τρόπος αλλάζει. Οι ιδεολογικές αγκυλώσεις και οι φανατισμοί συναντώνται εξίσου στη σημερινή κοινωνία. Ο συγγραφέας μας θίγει εκούσια πολύ σοβαρά ζητήματα και φυσικά δεν θα μπορούσε να μην μιλήσει για απάνθρωπες συμπεριφορές, για απαρχαιωμένες πρακτικές, για τα πάθη των ανθρώπων και για τα δεινά του εγώ. Και πολύ συχνά, μέσα από τα διηγήματά του, αντιμετωπίζεται η βιολογική φθορά, η αρχή και το αναπόφευκτο τέλος. Η περιγραφή όμως των έργων του Χρήστο Μανατίδη είναι πολύ φτωχή απέναντι στα ίδια τα γραπτά του, σε ιδιαίτερες παραγράφους που περιέχουν μέσα τους αλήθειες της ζωής, σε φράσεις και λέξεις που συναντάς κατά την ανάγνωση και κοντοστέκεσαι πριν συνεχίσεις. Από τα διηγήματά του θέλω να ξεκινήσω με μια ιστορία για ένα μαϊμουδάκι, τον Πόνο. Εντελώς αυθόρμητα ξεκινώ με την ιστορία για το χαριτωμένο αυτό μαϊμουδάκι, που ένας ασυρματιστής κατάφερε να το πάρει μαζί του στο ιστιοφόρο πλοίο που δούλευε πριν αυτό ξεκινήσει από το λιμάνι. Τα γραφόμενα στο διήγημα αυτό με προβλημάτισαν ιδιαίτερα. Ταυτίστηκα με τον Πόνο και ένιωσα το φόβο του. Λυπήθηκα με το τέλος του και οργίστηκα με αυτούς που προκάλεσαν το τέλος του, έστω κι αν ο ασυρματιστής μετάνιωσε, αλλά ήταν πια αργά. Δεν μπορώ παρά να παραθέσω αυτούσιο απόσπασμα από τη γραφή του συγγραφέα. Βγήκε, εννοεί ο ναυτικός, πάλι στο κατάστρωμα και αυτή τη φορά ήρθε αντιμέτωπος με τον εαυτό του. Ήταν λάθος του. Το έβλεπε τώρα που το πλήρωσε, να αποσπάσει αυτό το ζωντανό πλάσμα από το περιβάλλον του.
Ο ανθρώπινος εγωισμός που νομίζει ότι όλα του ανήκουν. Πώς έπεσε τόσο χαμηλά, ώστε να κλέψει ένα προστάτευτο ζώο, να το πάρει μακριά από το περιβάλλον του και να το κακοποιήσει με τόσο απάνθρωπο τρόπο. Έπρεπε να έρθει αυτό το άγριο ζώο για να του δείξει ότι αυτός ήταν πιο πρωτόγονος από εκείνο. Ένα σωρό ερωτήματα που τα έστειλε ασυρματιστής αυτός, σαν SOS, στη συνείδησή του, και αυτή του απάντησε με ένα άλλο SOS. Κόντεψε να περάσει η μέρα όταν κάποιος κοίταξε στον ουρανό να μαντέψει πότε θα καθάριζε και σε ένα στιγμιαίο άνοιγμα ψηλά στο μεσαίο κατάρτι διέκρινε τον πόνο να ισορροπεί με τα 4 στην άκρη του. Ανακαλούσε στη μνήμη του τον νότο, τις πράσινες φιλοσιές που τόσο του έλειπαν και τους γνώριμους θορύβους της ζούγκλας και τους καρπούς των δέντρων. Ποτέ δεν ήταν τόσο μόνο και τόσο φοβισμένο. Η ζούγκλα, η δική του ζούγκλα, ήταν καλύτερη από τη ζούγκλα των ανθρώπων. Ποτέ του δεν είχε φοβηθεί τα ύψη, αλλά τώρα φοβόταν. Καλύτερα να περιμένει. Περίμενε τη μάνα του να έρθει να το σώσει, όπως έκανε πάντα όταν κινδύνευε. Αλλά εκείνη δεν ερχόταν. Πόσες αλήθειες περιέχει το διήγημα αυτό που το μαϊμουδάκι ο πόνος συμβολίζει. Ένα ανυπεράσπιστο ζωάκι βρέθηκε ξαφνικά σε ένα πλοίο, έρμεο στα κέφια ενός ασυρματιστή και των υπόλοιπων ναυτικών. Και τελικά δεν τους άντεξε τους ανθρώπους. Και η μεταμέλεια του ασυρματιστή ήταν χωρίς αντίκρισμα πια. Όταν ο Μπόνο προτίμησε να ακροβατεί ψηλά στο κατάρτι, φοβισμένος και αβοήθητος, παρά να ζει τη σκληρότητα των ανθρώπων. Πόσες αλήθειες επίσης περιέχει το διήγημα που τιτλοφορείται «Ο άνθρωπος με τη διπλή ιδιότητα», που παρουσιάζει ανάγλυφα τα διλήμματα ενός ανθρώπου, πρώην πολιτικού κρατούμενου και ιδεολόγου, αλλά και μια παραπέουσα σχέση γάμου, την οποία βιώνει καλούμενος να συμβιβαστεί, όπως και η γυναίκα του, παρά τις τεράστιες αντιθέσεις μεταξύ τους. Και γράφει ο συγγραφέας τόσο εύστοχα και τόσο όμορφα. Οι άνθρωποι εκεί μέσα περίμεναν ο καθένας τον δικό του παράδεισο. Μα προς το παρόν είχαν δημιουργήσει μία ιδανική κοινή κόλαση. Τα πορτρέτα, η ηθική αυτούργη της επίγειας αυτής κόλασης, βλέπανε από ψηλά πώς καταντήσανε 2 ευγενικούς ανθρώπους που κάποτε αγαπηθήκανε και τους χλευάζανε. Το σπίτι ήταν μία μικρογραφία της μάχης των αδελφών του ενός δόγματος με τους συντρόφους του άλλου δόγματος. Αδελφοί κατά συντρόφων και όλοι μαζί κατά της λογικής. Μία μάχη ανάμεσα σε μία πίστη και σε μία ιδεολογία που είχαν σύμμαχό τους τη μυσαλλοδοξία. Ο ήρωας του διηγήματος, έχοντας ασπαστεί τον κομμουνισμό, βίωνε επίσης το μεγάλο δίλημμα να είναι πλέον εργοστασιάρχης και να καλείται να διαχειριστεί την απεργία των εργαζομένων. Και πάνω στο δίλημμα αυτό συλλογέται και ο συγγραφέας μεταφέρει τις σκέψεις του γράφοντας. Ανακάθισε και προσπάθησε να βάλει σε μία τάξη τις σκέψεις του. Για ποια πράγματα στη ζωή του ήταν περήφανος? Για τους αγώνες του και γιατί όχι για τις ήττες του? Γιατί η ήττα σημαίνει ένας αγώνας ακόμα που δόθηκε. Αλλά της είχε βαρεθεί πια και δεν ήθελε να είναι αυτός η αιτία μιας ακόμα ήττας. Δεν ήθελε να ιτηθεί η απεργία εκεί έξω. Δεν άντεχε να τους δει να περνούν την πύλη ταπεινωμένοι, σπρωγμένοι μάλιστα από το κόμμα. Θα ήταν και γι' αυτό μια προσωπική ήττα που δεν ήξερε αν θα κατόρθωνε ποτέ να την ξεπεράσει. Και τι να τους κάνει ένας εξουθενωμένος, νικημένος άνθρωπος, τόσους νικημένους ανθρώπους μέσα στο εργοστάσιο? Σε τι θα χρησίμευε εκείνη η νίκη? Πώς επίσης να προσπεράσει στο διήγημα εκείνο που αναφέρεται σε μια ταπεινή καθαρίστρια, που κλήθηκε να καθαρίσει την καλερί ενός γυμνασιάρχη στη Ζάκυνθο και που τόλμησε να ρωτήσει αν θα μπορούσε η ίδια να αγοράσει ένα πίνακα ζωγραφικής. Ο γυμνασιάρχης στην αρχή την αποπαίρνει, την υποτιμά και θεωρεί παράδοξο μία καθαρίστρια να εκτιμά το έργο του περισσότερο από την υψηλή κοινωνία.
όμως μετά κλονίζεται, προβληματίζεται. Ποιες δυνάμεις φλόγισαν την ψυχή εκείνης της Αβραάμα της καθαρίστριας? Από πού κράταγε αυτή η γυναίκα και οι μνήμες των ευγενών προγόνων της ξύπνησαν μετά από αιώνες καινού και τη μνήμη του όμορφου? Ποιος ξέρει ποιος δόγης, ποια κοντέσα, ποια δούκισσα της γαληνότατης μετήκησαν μέσα σε αυτή την ευτελή ύπαρξη και τώρα τη ζητούσαν επίμονα να τους εκφράσει? Και συνεχίζει ο συγγραφέας για τον γυμνασιάρχη. Η αλήθεια είναι ότι τον συγκινούσε η ιδέα ότι μια καθαρίστρια εκεί μπορούσε να εκτιμήσει μερικά πράγματα που ο περισσότερος κόσμος μένει αδιάφορος μπροστά τους. Είδε ότι η καθαρίστρια ήταν το ίδιο φιλότεχνη όπως και εκείνος, μόνο που εκείνη κρατούσε μια στάση απέναντι στην τέχνη πιο τίμια από τη δική του. Εκτίμησε το γεγονός ότι ήταν πρόθυμη να θυσιάσει το φαγητό της για την τέχνη, πράγμα που αμφέβαλε αν μπορούσε να κάνει εκείνος. Κατάλαβε την υπεροχή της και από επιτιθέμενος οπισθοχώρησε μπροστά στο μεγαλείο αυτής της ψυχής. Πώς να προσπεράσεις και το διήγημα Στούντεμπάκερ, όπου δύο παλιοί φίλοι βρέθηκαν μετά από πολλά χρόνια στην κηδεία ενός κοινού φίλου και που όταν ο ένας, απευθυνόμενος στον άλλον, τον τόλι, απολογείται ότι καθυστέρησε και δεν πρόλαβε να δει τον κοινό τους φίλο Θέμο για τελευταία φορά, ο τόλις του απαντά: «Δεν θα τον έβλεπες έτσι κι αλλιώς, μη στεναχωριέσαι», τον καθησύχασε. Είχε άρρηκτες σχέσεις με το καλό γούστο ο ωραίος Θέμος. Άφησε τελευταία επιθυμία στους δικούς του την παράκληση να τον θάψουν με σκεπασμένο φέρετρο. Δεν ήθελε να τον δουν ηττημένο. Ήταν, είπε, θέμα αισθητικής και δεν ήθελε να ενοχλήσει με μία διακρισία από μέρος του τους παρευρισκόμενους. Και δεν ξέρω, ίσως με αυτόν τον τρόπο θέλησε να στερήσει από το θάνατο ολοκληρωτικό θρίαμβο. Να μην του δώσει τη χαρά να θριαμβολογήσει και από πάνω, εκθέτοντας σε κοινή θέα το αποτέλεσμα της πάλης τους, αλλά και να το καλοσκεφθείς και προς παρηγορία σου, ήττα δεν είναι ο θάνατος, ήττα είναι οι νεκρές μέρες τις οποίες είσαι υποχρεωμένος να θάβεις ο ίδιος. Η σύντομη ιστορία του Ρακοσυλέκτη είναι ακόμα ένα διήγημα που προκαλεί ιδιαίτερη συγκίνηση. Ο άνθρωπος αυτός συναντά στο πεζοδρόμιο διάφορα πεταμένα πράγματα, μια ολόκληρη οικοσκευή. Και σε ένα μισάνοιχτο σιρτάρι ενός πεταμένου επίπλου βρίσκονταν πολλά γράμματα, δεμένα με μία μπλε κορδέλα, σταλμένα όλα από τον ίδιο άνθρωπο. Γράμματα που ξεκινούσαν πριν από 20 χρόνια και σταματούσαν πριν από 5 χρόνια. Κάθισε σε ένα στήλο να ξεκουραστεί. Έλυσε την μπλε κορδέλα και άρχισε να τα διαβάζει. Ερωτικά γράμματα, γεμάτα αγάπη και νοσταλγία, σταλμένα από το εξωτερικό, πυκνά στην αρχή, που αραίωναν όσο περνούσαν τα χρόνια και που όλα τέλειωναν με την υπόσχεση ενός σύντομου γυρισμού και που το πάντα σε σκέπτομαι στα τελευταία αραιά γράμματα έγινε πάντα σε θυμάμαι. Και γράφει ο συγγραφέας: αυτό ήταν το τελευταίο γράμμα στη σειρά και ήταν γραμμένο πριν από 5 χρόνια. Ο ταχυδρόμος δεν ξαναφάνηκε. Ο Ρακοσυλέκτης κράταγε στα χέρια του ταράκι από το όνειρο 2 ανθρώπων που έμεινε όνειρο. Και γύρω του όλα αυτά τα πράγματα ρηγμένα στο πεζοδρόμιο σαν συντρίμμια ενός καραβιού που ναυάγησε και η θάλασσα τα ξέβρασε στην ακτή. Αλλά μέσα του ο Ρακοσυλέκτης, έστω κι έτσι, ένιωσε ζήλια για αυτούς τους 2 ανθρώπους. Γιατί αυτοί ζήσανε ένα όνειρο, ενώ αυτός ποτέ δεν έκανε ένα όνειρο. Για να κάνεις όνειρα πρέπει να έχεις κότσια, και αυτός ποτέ δεν τόλμησε να ονειρευτεί. Η ζωή του έμοιαζε πολύ με το καροτσάκι του. Έπρεπε να τη σπρώχνει, να πάει λίγο πιο κάτω ή ζωσμένο στο λουρί να τη σέρνει με το ζόρι να προχωρήσει. Τα διηγήματα στα οποία αναφέρθηκα περιέχονται στο δεύτερο χρονικά βιβλίο του Χρήστου, το Στούντεμπάκερ, μαζί με άλλα διηγήματα του βιβλίου. Το βιβλίο περιέχει συνολικά 18 διηγήματα,
18 διηγήματα που το καθένα περιέχει μία διαφορετική ιστορία. Οι προβληματισμοί όμως του συγγραφέα ξεδιπλώνονται σε κάθε διήγημα, ακόμη και σε εκείνα που φαινομενικά χαρακτηρίζονται από μία ευθυμία και από μία διακριτική δόση χιούμορ. Ακόμη και από ιδιόρυθμους χαρακτήρες, όπως ο καθηγητής του Εμπραγμάτου Δικαίου στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος είχε αρνητική προκατάληψη για τους φοιτητές που δεν ήταν παντρεμένοι ή αρμονιασμένοι και που οι φοιτητές που το γνώριζαν φορούσαν βέρα για να τους περάσει στο μάθημα. Δέσμιος του όρκου που έδωσε στη μητέρα του σε σχέση με τις αδελφές του, τήρησε την υπόσχεσή του και ξέσπαγε στους φοιτητές του για τα δικά του βιώματα. Ο συγγραφέας, θέλοντας να αποδώσει χωρίς δισταγμό την περίεργη αυτή σχέση που οδηγεί στην υποθήκευση της ζωής κάποιων ανθρώπων, από όρκους προς ανθρώπους που δεν ζουν πλέον, γράφει στο βιβλίο του. Και έτσι άκουσε όλη την τραγική ιστορία του σπιτιού εκείνου. Μια ιστορία δεσμεύσεων και συμβάσεων μεταξύ νεκρών και ζωντανών, όπου την τελευταία λέξη την έχουν πάντα οι νεκροί, που μέσα από τον τάφο τους αποφασίζουν και για τη μοίρα των ζωντανών. Στα διηγήματα του Χρήστου συναντάς, είναι η αλήθεια, την αδυναμία να εφησυχάσεις σαν αναγνώστης. Μπορεί μια αφήγηση να είναι ήπια συναισθηματικών εντάσεων και ξαφνικά μια παράγραφος να γίνεται η ζωντανή αφήγηση αντιθέσεων και παρομοιώσεων που δημιουργούν έντονους συναισθηματικούς καρδασμούς. Η εξωτερική σιωπή αντιμάχεται την εσωτερική ένταση. Η παραστατικότητα της αφήγησης δεν αφήνει περιθώρια να τσακίσεις το φύλλο του βιβλίου και να τα αφήσεις στη μέση στο διήγημα. Διακρίνεται μια μελαγχολία σε κάποια από τα διηγήματα του Χρήστου Αμανατίδη? Ναι, διακρίνεται. Και μέσα από ένα συναίσθημα χαρκολύπης, συχνά ταυτίζεσαι με τους χαρακτήρες των διηγημάτων. Είναι όμως αυτή η μελαγχολία και απαισιοδοξία? Όχι, δεν είναι. Οι θλιβερές πτυχές κάποιων χαρακτήρων και κάποιων γεγονότων δεν είναι η κατάληξη, είναι ο δρόμος για ζωή. Για να ζούμε την κάθε στιγμή, για να είμαστε ταπεινοί. Τα παιχνίδια της ζωής είναι μαθήματα, δυστυχώς συχνά επώδυνα και αβάσταχτα. Ο συγγραφέας δεν παραλείπει να μας δείχνει διαρκώς με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, με χαρακτήρες που αμφιταλαντεύονται, που διστάζουν, ματαιοπονούν, ότι η ζωή είναι ένα ταξίδι, που στο διάβα της έχει αξία να αφήσεις κάτι καλό. Κάτι καλό για τον εαυτό σου, κάτι καλό για τους άλλους. Τονίζει την αξία του σήμερα, του τώρα. Σε προτρέπει να ονειρεύεσαι, αλλά να μην μένεις στο μελλοντικό όνειρο εγκαταλείποντας το τώρα. Και θίγοντας συχνά το αναπόφευκτο βιολογικό τέλος, προβάλλει τη ζωή και την αξία της. Στο διήγημα Weekend, στην περιγραφή των συναισθημάτων της γυναίκας που επισκέπτεται τη μητέρα της στο γυροκομείο και στο κημητήριο την κόρη που έχει χάσει, υπάρχει μια παράγραφος με πολύ έντονα συναισθήματα. Όμως ακόμη και σε αυτή την παράγραφο προβάλλεται από το συγγραφέα η ζωή, που εξακολουθεί να δημιουργείται και να θορυβεί, ακόμα και μέσα στη σιωπή του κημητηρίου. Και γράφει: στο κυπαρίσι πάνω από το κεφάλι της, μερικά νεορνά τιτίβιζαν αδιάφοβα, περιμένοντας και αυτά την άφηξη της μητέρας τους. Όταν εκείνη επιτέλους φάνηκε, τα στόματα άνοιξαν και οι φωνές δυνάμουσαν, χωρίς κανένα σεβασμό στο αίτημα των νεκρών για ησυχία. Οι δύο μητέρες κοιτάχτηκαν για μία μόνο στιγμή. Η μία απασχολημένη για τα μικρά της δεν έδωσε συνέχεια. Η άλλη την κοίταζε με παράπονο και φθόνο να ταΐζει τα μικρά της. Η ιδηλιακή εικόνα της θύμισε τη χαμένη της μητρότητα και τα μάτια της ξαναπικράθηκαν. Στάθηκε έτσι αρκετή ώρα. Σήκωσε το βλέμμα πάλι ψηλά στο κυπαρίσι που τώρα σιωπούσε. Ακόμα και σε αυτούς τους χώρους, η ζωή έχει το κουράγιο να αντιστέκεται. Στο διήγημά του «Το Αδιέξοδο», που περιέχεται στο πρώτο του χρονικά βιβλίο, που τιτλοφορείται Άννα Μανιάνη, από το ομώνυμο διήγημα, γίνεται πολύ περιγραφικά η αφήγηση μιας ιστορίας με ένα ποντικό.
που τελικά βρέθηκε σε ένα διέξοδο σημείο, απειλούμενος από τα σκυλιά, αλλά και από τη θάλασσα. Φαίνεται να μην έχει επιλογές για να σώσει τη ζωή του και τελικά αφήνεται στο τέλος του στην αγκαλιά της θάλασσας, αποφεύγοντας τους ζωντανούς θηρευτές του. Μόνο που οι θηρευτές του, που πλέον δεν μπορούν να το βλάψουν, εμφανίζονται και εκείνοι κλονισμένοι, ίσως γιατί από ένστικτο καταλαβαίνουν ότι η απόσταση που τους χωρίζει από το παρολίγο θύμα τους δεν είναι μεγάλη και ότι η μοίρα είναι κοινή και για αυτούς. Και σε εκείνο το σημείο σταματά το γρίλισμα και επικρατεί η σιωπή. Και περιγράφεται από τον συγγραφέα με τρόπο τόσο ανάγλυφο. Και όμως δεν υπήρξαν όλα αδιάφορα στη μοίρα εκείνου του πλάσματος που αφανιζόταν. Τα σκυλιά έπαυσαν να γαβγίζουν. Μείνανε εκεί ακίνητα με τα πόδια μέσα στο νερό και κοιτάζανε την τελική φάση του δράματος που προκαλέσανε. Μία σιωπή που τα δονούσε όλα. Είναι φυσικό μέσα από τα έργα κάθε ανθρώπου που να διακρίνονται και τα πιστεύω του, οι αξίες του και ο πολιτισμός του. Στα διηγήματα του Χρήστου διακρίνεται ένας ευαίσθητος χαρακτήρας. Μία στάση ζωής που έχει επίκεντρο τη ζωή και το σεβασμό της, είτε αφορά την ανθρώπινη ζωή, είτε των υπόλοιπων έμβιων όντων. Το αισθάνεσαι και στην ιστορία της Φιλιός, από το ομώνυμο διήγημα στο πρώτο βιβλίο, μιας ταλαιπωρημένης γυναίκας που είχε βρει καταφύγιο σε κάποιες σπηλιές και ζητιάνευε για να ζήσει. Και υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που της πρόσφεραν λίγο φαγητό. Μόνο που πολλές φορές στερούσε τον εαυτό της από το φαγητό για να ταΐσει τις γάτες της, που ήταν τα μοναδικά πλάσματα που έστεκαν δίπλα της και που την είχαν αγαπήσει. Περιγράφει ο συγγραφέας. Όταν επέστρεφε στη σπηλιά, ένα τσούρμο γάτες την περιμένανε να τους φέρει το καθημερινό τους, το οποίο η Φιλιό πολλές φορές στερούσε από τον εαυτό της για να μην το στερήσει από αυτές. Η γυναίκα αυτή που όλοι την αποφεύγανε, που η κοινωνία ίσα που την ανεχότανε, βρήκε τη στοργή που χρειαζόταν να πάρει και να δώσει στις γάτες της. Με τις γάτες πολεμούσε τη μοναξιά της και την ανάγκη της να αγαπήσει, αφού κανένας άλλος δεν δεχόταν την αγάπη της. Στο συγκεκριμένο διήγημα, ο χαρακτήρας του έργου που περιγράφει σε πρώτο πρόσωπο την ιστορία της Φιλιός γίνεται μάλιστα απολογητικός, όταν ως παιδί, μαζί με άλλα παιδιά, κορόιδευαν τη γυναίκα αυτή, της τραβούσαν τα κουρέλια που φορούσε και που μέσα στην άγνοιά τους γίνονταν άκαρδοι και ανηλεείς, όπως ομολογεί, δηλώνοντας ταυτόχρονα τη μεταμέλειά του και γράφοντας «Πόσο έχω μετανιώσει από τότε και πόσο κακίζω τον εαυτό μου που δεν είχα καταλάβει». Η γραφή του Χρήστο Μανατίδη έχει και κοινωνική διάσταση και βαθιά ανθρώπινο περιεχόμενο. Άθελά της, η γραφή αυτή αναδεικνύει το πνευματικό υπόβαθρο ενός ανθρώπου με εσωτερική αναζήτηση και αγωνία. Γράφει προβληματιζόμενος και προβληματίζεται γράφοντας. Ο κυρέσοπος, όπως τον αποκαλεί στο διήγημα η αρρωγή, κατακεραυνώνει τα ανθρώπινα πάθη και καταδεικνύει τις εσωτερικές διεργασίες που οδηγούν στο λάθος που πονά. Ο έσωπος, απευθυνόμενος στον συνομιλητή του, έναν άνθρωπο που βγήκε από τη φυλακή έτοιμος να εκδικηθεί, του λέει πως το κακό θα υπάρχει πάντα, γιατί τους κακούς τους χρειαζόμαστε. Είναι το άλοθη για τα δικά μας εγκλήματα. Η κακή είναι η κρίσιμη μάζα του πολιτισμού μας. Συγγνώμη. Η κακή είναι η κρίσιμη μάζα του πολιτισμού μας ή της βαρβαρότητάς μας, αν θέλεις. Φταίει ο COVID που έχω πέρασει εδώ για ένα μήνα. Γι' αυτό και όταν δεν υπάρχουν, θα τους κατασκευάζουμε. Και μέσα στο πρώτο αυτό βιβλίο, συναντάς και το διήγημα Χριστουγεννιάτικη Ιστορία, που ο τίτλος του κάθε άλλο παρά σε προειδεάζει για την ιστορία που περιγράφει. Αποτέλεσμα της μυσαλλοδοξίας, της κυριαρχίας του μίσους απέναντι στην αγάπη, των ψεύτικων και ψευδεπίγραφων αντιθέσεων. Η Κυραφότενα
Σηκώνεται νωρίς, παραμονή Χριστουγέννων. Συμπληρώνει το λάδι στο καντήλι μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και κάνει 3 φορές το σταυρό της. Ο συγγραφέας μας προετοιμάζει ήδη από το ξεκίνημα για τη συνέχεια. Γράφει ότι ήταν η εποχή που οι άνθρωποι προσεύχονταν απεγνωσμένα στο Θεό να μπει ανάμεσά τους, να τους χωρίσει, να μην σκοτώνονται μεταξύ τους, ενώ κάποιοι άλλοι είχαν γυρίσει την πλάτη τους στο Θεό. Στο λικόφος του εμφυλίου πολέμου, 2 αδέλφια σε αντίπαλα στρατόπεδα θα συναντηθούν στο σπίτι που η μητέρα τους, η Κυραφότενα, τα περιμένει με προσμονή και τελικά το παράδοξο αυτό μίσος θα οπλίσει τα χέρια του μικρού αδελφού και θα σκοτώσει το μεγάλο αδελφό ξημέρωμα Χριστουγέννων. Ούτε και η γιορτή αυτή που είναι από μόνη της ελπιδοφόρο ζωή και φως, δεν θα μπορέσει να εμποδίσει το κακό. Φοβερή τραγωδία, απίστευτο τέλος και απίστευτη κατάδια της ανθρώπινης ύπαρξης. Μίσος φυτεμένο από τρίτους, που γνωρίζουν πολύ καλά ότι το μίσος αυτό θα συνταράξει την ψυχή ανθρώπων και θα τους οδηγήσει σε ξεκλήρισμα ακόμη και οικογενειών. Λένε κάποιοι πως σήμερα είναι η εποχή της εικόνας, πως το βιβλίο πεθαίνει στο βωμό της εικόνας και δεν έχει τύχει στο μέλλον. Ποτέ δεν συμφώνησα με την άποψη αυτή. Το βιβλίο ή τουλάχιστον το ποιοτικό βιβλίο δεν μπορεί να πεθάνει για έναν πολύ απλό λόγο. Η εικόνα σε δεσμεύει, σε φυλακίζει. Φυλακίζει τη φαντασία σου, εγκλωβίζει τη σκέψη σου και δεν επιτρέπει στην καρδιά να φτερουγήσει. Το βιβλίο είναι ελευθερία. Είναι ταξίδι προσωπικό που κανείς δεν μπορεί να το εχμαλωτήσει. Στα έργα του Χρήστου Αμανατίδη η ελευθερία αυτή είναι διάχυτη. Εκφράζεται τόσο έντονα που οι εικόνες από τις αφηγήσεις ξεδιπλώνονται τόσο εύκολα που ενώ διαβάζεις, την ίδια ώρα η γραφή γίνεται εικόνα, ενώ οι παρομοιώσεις και οι μεταφορές αναπαριστάνονται σε όλες τους τις λεπτομέρειες. Κάθε διήγημα είναι και ένα ταξίδι στον χρόνο, στον τόπο, στο συναίσθημα, στο είναι σου. Και δυστυχώς ή ευτυχώς θα διαπιστώσεις ότι κάτι σε ταυτίζει με κάποιους χαρακτήρες του έργου ή με κάποιες αντιδράσεις τους. Καθόλου παράδοξο βέβαια, αφού οι χαρακτήρες αυτοί δεν είναι κάποιοι αδιάφοροι ή ασυνήθιστοι κομπάρσοι, αλλά πρωταγωνιστές και εκφραστές της καθημερινότητας, όπως αναφέρεται και στο διήγημα Άννα Μανιάνη. Οι εικόνες λοιπόν είναι πολύ έντονες και αυτό το συντέριασμα είναι κατόρθωμα του συγγραφέα, διότι η αφύπνιση συναισθημάτων και ο πολιτισμός που κρύβουν τα μηνύματα προσφέρουν την ευκαιρία της συνειδητοποίησης. Η καθημερινότητά μας, το άγχος και τα προβλήματα είναι πραγματικές καταστάσεις. Εξίσου όμως πραγματικές καταστάσεις είναι και αυτά που εχμαλωτίζονται πίσω από την καθημερινότητά μας, που κρύβονται και αποθούνται μπροστά στο φόβο της αλλαγής, στην ασφάλεια του στάσιμου σε σχέση με την ανασφάλεια της πνευματικής ανάπτυξης. Ο συγγραφέας άλλες φορές χρησιμοποιεί το πρώτο ενικό πρόσωπο στους χαρακτήρες του και άλλες το τρίτο ενικό πρόσωπο. Ο αναγνώστης δυσκολεύεται να αντιληφθεί αν το πρώτο ενικό πρόσωπο αποτελεί βιωματική έκφραση του συγγραφέα υπό το μανδύα ενός διηγήματος, έστω και με περίσσια δημιουργική φαντασία, ή αν αποτελεί μια διηγηματική περιγραφή ενός φανταστικού χαρακτήρα. Τι σημασία έχει όμως αυτό? Η απουσία βιογραφικών στοιχείων του συγγραφέα στο ισόφυλλο των βιβλίων του είναι η πλέον αυθεντική επιλογή του, ώστε να μείνει ανεπηρέαστος ο αναγνώστης και ελεύθερη η φαντασία του να κάνει δικό του το κάθε διήγημα, να αντλήσει από αυτό ωφέλιμες παρουσίες που θα τον βοηθήσουν να συνεχίσει το πνευματικό του ταξίδι, να κάνει καλό στον εαυτό του και στους άλλους. Ανατρέχω νοερά στις σελίδες των βιβλίων του Χρήστου Αμανατίδη, αναλογιζόμενοι τα μηνύματα, τα ερωτήματα, τους προβληματισμούς που η ανάγνωσή του μας αφήνει. Ποιες λογικές και ποιες νοοτροπίες εχμαλωτίζουν μια κοινωνία και την κρατούν δέσμια? Τι είδους ιδεολογίες ή καλύτερα ιδεολειψίες είναι αυτές που λένε πως αγκαλιάζουν την ανθρωπότητα αλλά εγκαταλείπουν τον άνθρωπο? Ποιες προσωπικές ανθρώπινες αδυναμίες κρατούν σε ομηρία τον ίδιο μας τον εαυτό? Τα διηγήματα του Χρήστου δεν θα δώσουν τις απαντήσεις έτσι όπως τις φανταζόμαστε. Άλλωστε, η ατομικότητα του κάθε ανθρώπου
είναι αυτό που τον κάνει μοναδικό, όπως και οι χαρακτήρες στα έργα του. Δείχνουν όμως ένα δρόμο. Ίσως το δρόμο το λιγότερο ταξιδεμένο κατά τον τίτλο του βιβλίου του Σκοτ Πεκ, που όμως στο διάβα του σε κάνει σοφότερο και στο τώρα σε οθεί να ζεις την κάθε στιγμή. Αρκεί να τον επιλέξεις. Σας ευχαριστώ από καρδιάς και εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα. Μετά τα ωραία που ακούσαμε, παρακαλώ πολύ το τιμόμενο πρόσωπο της βραδιάς να έρθει επάνω. Το κρύψαμε, ανώντας. Έρχεται. Καρδιά μου, σας ευχαριστώ. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά για μένα που παρευρίσκεστε εδώ να ακούσετε αυτά τα καλόγια τα οποία μάλλον προμηνύουν μια ξάγρυπνη νύχτα σήμερα. Τόσο καλά λόγια ήταν για μένα υπερβολικά, γενναιόδωρα. Να μην τις ευχαριστίες μου να τις πω από τώρα, όχι το τέλος. Ευχαριστούμε τη Δήμαρχο Χαλκίδας που μας παραχώρησε την αίθουσα αυτή με όλα αυτά τα ωραία. Τους παρευρισκόμενους εδώ, την πολιτική ηγεσία και όλους, οι οποίοι και αυτοί μας τιμήσαν, παρόλο που σήμερα άκουσα ότι έχουν ένα σωρό εκδηλώσεις οι πολιτικοί. Ευχαριστώ τις κυρίες, οι οποίες πραγματικά δεν είχα ακούσει τι θα λέγανε, αλλά ήταν πάρα πολλά. Ευχαριστώ τους φίλους μου, οι οποίοι στην αρχή με παροτρύνανε και μετά με βοηθήσανε να γίνει αυτή η βραδιά και τώρα στέκομαι απέναντί σας, ενώπιον σας. Υπάρχει μια παλιά ταινία του Viv Wenders με τίτλο «Ο φόβος του τερματοφύλακα μπροστά στο πέναλτι», που είναι και επίκαιρο σήμερα λόγω του Μουντιάλ. Όμως υπάρχουν και άλλοι φόβοι μπροστά σε άλλα πράγματα, όπως είναι ας πούμε ο φόβος του ακροατή μπροστά στον ομιλητή. Πέρα από την προσμονή να ακούσει κάτι ενδιαφέρον, ο ακροατής, λοχεύει ο φόβος που μπορεί να έχει μπλέξει. Γιατί υπάρχουν εγκλήματα άνευ λόγου, αλλά υπάρχουν και εγκλήματα λόγου. Μήπως ο ομιλητής είναι κάποιος αδιστής που τον έβαλε απέναντί του με σκοπό να τον εξοντώσει με τη λογοδιάρειά του. Πρέπει να σας καθησυχάσω, λέγοντας ότι έχω δύο πράγματα στο νου μου, που με συγκρατούν από τέτοιου είδους εκτροπές. Πρώτος λόγος είναι αυτό που έχω ακούσει, το λάρισον και κρίθης. Και δεύτερον, ότι καλός λόγος είναι ο σύντομος λόγος. Επομένως, μπορείτε να κοιμάστε ήσυχοι, αλλά προς Θεού όχι εδώ μέσα, ούτε τώρα. Αν παραφράσω τον τίτλο της ταινίας, σε ό,τι με αφορά, ο τίτλος θα γινόταν «Ο φόβος του συγγραφέα μπροστά στο λευκό χαρτί». Μου είναι φοβερή η εικόνα της άσπρης κόλλας ή της λευκής οθόνης του υπολογιστή, που πρέπει να γεμίσει με ένα γραπτό, που πρέπει να αρέσει σε όλους, μα σε όλους.
να είναι πρωτότυπο, να είναι ευφυές, σπινθυροβόλο, λακωνικό, παράδοξο και ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Ο φόβος της λευκής σκόλας που παρεπιπτόντως φοβάται και η κυβέρνηση και η κινέζικη κυβέρνηση αυτές τις μέρες, για όσους καταλαβαίνουν, όσον αφορά εμένα μπορεί να έχει και κάτι φροηδικό, γιατί παραπέμπει στα μαθητικά μου χρόνια που τρέμαμε μήπως παραδώσουμε λευκή κόλλα στο διαγώνισμα. Ο φόβος που περιγράφω με έκανε να εκπλαγώ όταν πρόσφατα διάβασα μια συνέντευξη του Woody Allen να δηλώνει ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά για εκείνον να ανοίγει ένα πάκο λευκές κόλλες Α4 της Xerox και να μην βλέπει την ώρα να καθίσει να τις γεμίσει. Από τότε κατάλαβα ότι ο άνθρωπος αυτός είναι άρρωστος. Έτσι εξηγείται γιατί τρέχει όλη την ώρα στους ψυχίατρους. Εμένα ο φόβος μου εξηγείται γιατί από την αρχή έκανα ένα φοβερό λάθος. Έβαλα έναν κανόνα που έλεγε γράφε σαν να πρόκειται τα γραφτά σου να τα διαβάσει ο Σέξπιρ. Εκείνος θα σε κρίνει. Είσαι στα χέρια του. Αυτό είχε σαν αφετηρία μια συμβουλή και μια προτροπή που διάβασα και που έλεγε να γράφεις σαν τον Σέξπιρ, να συνθέτεις σαν τον Μπετόβεν, να ζωγραφίζεις σαν αναγεννησιακός, να φυτεύεις όπως σε Ιαπωνέζικο κήπο και να είσαι εσύ, πρωτότυπος και ταπεινός. Και έτσι άρχισαν τα βάσανά μου. Το μαρτύριο μοιάζει με ένα παλιό ρώσικο ποίημα του Τσουκόφσκι. Ό,τι δύσκολη δουλειά, τον υποπόταμο να σύρεις, απ' του βάλτο τα νερά, έλεγε. Προσπαθώντας να σύρεις τον υποπόταμο από το βάλτο, τελικά βαλτώνεις εσύ. Η συγγραφή, όπως όλοι ξέρετε, είναι μια μοναχική εμπειρία, που ακόμα και μέσα στο ίδιο σου το σπίτι είσαι έγκλειστος σε μια εσωτερική φυλακή, από την οποία θέλεις να δραπετεύσεις, αλλά συγχρόνως την υπερασπίζεσαι με πάθος. Είναι κάτι σαν το σύνδρομο της Στοκχόλμης. Αυτά όλα και μερικά άλλα με έκανα να προτιμώ το διάβασμα από το γράψιμο. Μια από τις μεγαλύτερες χαρές της ζωής μου είναι το διάβασμα. Και μέσα από το διάβασμα ανακάλυψα κάτι που μεγάλωσε τις ανασφάλειές μου με το γράψιμο. Είναι αφάνταστο το τι έχει γραφεί. Σχεδόν έχουν υποθεί τα πάντα. Σε σημείο να νομίζεις ότι δεν υπάρχει χώρος για σένα. Από τον παραδοξολόγο Όσκαρ Λάιλτ μέχρι τη δική μας την αναρχική την Κική Δημουλά, από την ήρεμη πίκρα του Τσέχοφ μέχρι τον εκοφαντικό Σέξπιρ, έχουν υποθεί τα πάντα. Αλλά έχουν. Έτσι υποστήριζα. Μέχρι που διάβασα την απάντηση ενός μαθητή λυκείου σε γραπτό διαγώνισμα των θρησκευτικών για το Λούθυρο. Έγραψε λοιπόν αυτός ο τύπος. Τραγικό τέλος είχε ο Λούθυρος. Ετέθη εκτός εκκλησίας με ισχυρό κτύπημα της παπικής βούλας στο κεφάλι. Ένας μαθητής έγραψε το πιο αστείο πράγμα που έχω ακούσει τα τελευταία χρόνια. Ένας άσχετος. Γι' αυτό να τους πιστεύετε όσους λένε ότι το ανθρώπινο είδος κινδυνεύει από τις κατσαρίδες. Από κάτι τέτοιο κινδυνεύουν οι συγγραφείς. Και πάντως, η απάντηση του μαθητή νομίζω ότι είναι ο σπουδαιότερος λόγος να μην καταργηθούν τα θρησκευτικά στα σχολεία, εφόσον μπορούν και παράγουν τέτοια αριστουργήματα. Να σας πω ακόμη ότι ο μαθητής αυτός μου έδωσε ελπίδες. Υπάρχουν ακόμη πράγματα που μπορείς να γράφεις και να τα στέλνεις στο Σέξπιρ. Σας χρωστάω ακόμη μια εξήγηση.
Γιατί διάλεξα να ασχοληθώ με τη μικρή φόρμα, με ποίηματα και διηγήματα? Απαντώ γιατί το στοίχημα είναι πιο δύσκολο. Στα δύο αυτά είδη δεν χωράει το κλαδαρό, που είναι η απεραντολογία. Εκεί φαίνεται το τεχνί της. Στολιτό και απέριτο. Κάποιος είπε ότι η φύση είναι μεγίστη στα ελάχιστα. Και εγώ θα πω ότι η λογοτεχνία είναι καλύτερη στα μικρά. Ένα άλλο θέμα που θέλησα να είμαι συνεπής είναι η καθαρότητα της γλώσσας και των νοημάτων. Ο Ζαν Ζακ Ρουσό έχει πει ότι εφόσον ο πρώτος νόμος του λόγου είναι να γινόμαστε νοητοί, το μεγαλύτερο λάθος που μπορούμε να κάνουμε είναι να μιλάμε χωρίς να μας καταλαβαίνουν. Έτσι το ερώτημα που προκαλεί ένα ευκρινές κείμενο είναι διαδικό. Είναι αισθητικό και νοητικό συνάμα. Ποιος δεν θυμάται το Βέλσο με τα ωραία του? Το Βέλσο είπα. Σε καιρούς που τα βιβλία δύσκολα βρίσκουν αναγνώστες, δεν καταλαβαίνουν τη ματαιοδοξία κάποιων να γράφουν ογκώδη βιβλία που η ράχη τους είναι πιο φαρδιά από την πρόσωψή τους. Τα βιβλία αυτά, υποθέτω, θα έχουν την τύχη που είχαν τα προϊστορικά μαμούθ, που χάθηκαν λόγω του όγκου τους. 40 χρόνια τώρα και οι 12 τόμοι του Προύστ, αναζητώντας το χαμένο χρόνο, με κοιτάζουν από το πάνω μέρος της βιβλιοθήκης υπομονετικά, περιμένοντας να τους διαβάσω. Και θα περιμένω για πολύ ακόμα. Εκτός από τα ογκώδη βιβλία, ένα άλλο πρόβλημα είναι η υπερπαραγωγή. Πολύ μεγάλη παραγωγή, αλλά δυστυχώς κόβει πολύ λίγα εισιτήρια. Οι αναγνώστες βιβλίων είναι τόσοι λίγοι, που θα μπορούσαμε να μιλάμε ότι πρόκειται για μια ελίτ. Σήμερα οι συγγραφείς, και συμπεριλαμβάνω και τους ποιητές των όρων, είναι περισσότεροι από τους αναγνώστες. Οι εκδότες βρίσκονται σε απόγνωση και λόγω του μικρού τιράζ, αλλά παράλληλα και σε πλεονεκτική θέση. Γιατί για κάθε βιβλίο προς έκδοση έχουν 10 προσφορές. Γι' αυτό σας παρακαλώ, αν κάποιος από εσάς μπορεί να με βοηθήσει να τυπώσω τα υποέκδοση βιβλία μου, του υπόσχομαι να μοιραστούμε τα κέρδη, τα οποία είναι ανύπαρκτα. Σχετικά με το βιβλίο που σας παρουσιάσαμε σήμερα, το Studebaker, κάθεται πάνω σε ένα βουνό από άλλα βιβλία και κολυμπάει σε ένα ωκεανό από ιστορίες και θα είναι υποκριτικό και ασεβές ότι τις αγνοεί. Παρ' όλα αυτά, έχει την ευγενή φιλοδοξία χάρη σε αυτό να εμπνευστούν και άλλοι. Και τελειώντας, θα σας έλεγα αυτές τις γιορτές κάντε μια έκπληξη στα παιδιά σας και στους αγαπημένους σας. Κάντε τους δώρο ένα βιβλίο. Ποιος ξέρει, αυτό το βιβλίο μπορεί να είναι η αρχή αυτού που θα θέλατε να είναι το παιδί σας. Με αυτά τα λίγα και επειδή ξέρω ότι κουραστήκατε, σας ευχαριστώ και πάλι. Εύχομαι καλές γιορτές, να χαίρεστε την οικογένεια και τους δικούς σας και ίσως το επανειδήν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σύντομος,